Γεια σας. Βλέποντας σας με τόσο κρύο, πιστεύω πλέον ότι από τη Νέα Ιωνία αρχίζει της Ελλάδος η ελευθερία. Σας ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ, γιατί κάνει όντως πάρα πολύ κρύο. Το κυριότερο δε είναι ότι θεωρώ ότι η περιοχή έχει να κάνει και με την ελληνική μουρίζα. Δεν ξέρω πόσοι από εσάς είναι μικρασιάτες, αλλά εγώ προέρχομαι από την Μικρά Ασία, από το Ικόνιο, της Μικράς Ασίας, από τις αλήτρωτες, αλυσμόνητες, τις δικές μας πατρίδες. Και χρησιμοποιώ έτσι γιατί είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος, βλέποντας νέα παιδιά να κάνουν το αυτονόητο, να κάνουν αυτό που δεν κάνουν οι μεγαλύτεροι στην ηλικία μας. Να καταλαμβάνουν το εξωτερικό μέρος του σχολείου και όχι το εσωτερικό όπως ψευδώς λένε πολλοί, για να μιλούν για την ελληνική μία και μόνη μοτορομία. Αυτό δηλαδή δεν τόλμησε να κάνουν οι μεγαλύτεροι σε ηλικία, το κάνουν 13χρονα, 14χρονα, 15χρονα παιδιά. Αυτό που φοβόμαστε να κάνουμε όλοι εμείς, ο καθένας ξεχωριστά, να κάνει το χρέος πράξη, το κάνουν νέα παιδιά. Είναι αυτά τα παιδιά τα οποία δεν έμαθαν ιστορία σε αντίθεση με εμάς τους μεγαλύτερους που μάθαμε ιστορία, αλλά που τιμούν μέσα από το DNA τους την ελληνική ιστορία, ενώ εμείς δεν μπορούμε να το κάνουμε. Το έχω πει είναι σχολές, το ξαναπώ ακόμη μια φορά. Είναι πολύ μικρή αυτή που μας κυβερνά σήμερα. Είναι πολύ μικρή μπρος στο μεγαλείο του χρέους που έχουμε απέναντι στην ιστορία. Δεν θα μιλήσω απλά για την ιστορία, γιατί το θέμα δεν είναι ιστορικό σε σχέση με τη Μακεδονία ή με τη Βόρεια Ήπειρό μας. Το ζήτημα είναι το πώς θα παραμείνει ακέραιη η Ελλάδα, το πώς θα παραμείνει η Ελλάδα όπως την παραλάβαμε, το πώς θα έχει τα ίδια σύνορα και όχι μικρότερα. Δυστυχώς, έτσι όπως πηγαίνει η ιστορία σήμερα, οδηγούμαστε σε διαμελισμό. Το λέω για να το ξεκαθαρίσω μεταξύ μας. Και αν, όπως έλεγε ο Γέροντας, ο Αρσένιος στο Άγιον Όρος, δεν υπήρχε η ελληνική λύση, εάν δεν υπήρχε η ελληνική λύση, ο Θεός θα την είχε φέρει για να δώσει επιτέλους τη λύση στην Ελλάδα. Επιτέλους να δώσουμε τη λύση. Ξεκινώ έτσι γιατί, ξέρετε, χαμογελούν πολλοί εδώ μέσα, όπως χαμογελούμε όλοι μας. Σκεφτείτε όμως τη μάνα, την κυρία Βασιλεία του Κατσίφα, αν μπορεί να χαμογελάει όπως χαμογελάμε ακόμη και εμείς που περνάμε δύσκολα οικονομικά. Σε ένα χωριό φτωχό, πανφτωχοί μορυπηρώτες, πανφτωχοί άνθρωποι, αλλά να αγαπούν τόσο την Ελλάδα, να μπορούν να τιμούν την ελληνική σημαία, να μπορούν να τιμούν το γένος των Ελλήνων και εμείς οι νεοέλληνες να ψηφίσουμε άθρησκους, άθεους, ανιστόρικους, ανθέληνες, σαν τον Τσίπρα και την παρέα του, το συνδετό που συμμετάει την Ελλάδα σήμερα. Είναι ντροπή για όλους αυτό. Και δεν λέω μόνο για την μάνα του Μακαρίτη πλέον του Κατσίφα, την κυρία Βασιλεία, με την οποία έχω συνομιλήσει. Θα μπορούσα να μιλήσω για τους Έλληνες του Σκοπίου. Είναι πολλοί Έλληνες στα Σκόπια που μένουν και στενάζουν κάτω από την πότα των Σκοπιανών, κάτω από την πότα των Γενιτσάρων, που ενώ είναι Ελληνογενείς, μισούν περισσότερο την Ελλάδα από ό,τι την μισούν ή οποιοδήποτε άλλη αλλοεθνής. Φίλες και φίλοι, οι καιροί είναι πολύ δύσκολοι για ένα και μόνο λόγο. Όχι γιατί η οικονομία μας περνάει δύσκολο. Αυτό ξεχάστε το. Γιατί τέσσερις φορές πτώχευσε η Ελλάδα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα της Ελλάδος είναι ότι δεν γεννούνται Έλληνες. Δεν γεννάμε Έλληνες. Και το χειρότερο απ' όλα, ο ανθός της ελληνικής ηλικίας, ο ανθός της Ελλάδος, 600.000 Ελληνόπουλα από 25 μέχρι 35 ετών έχουν φύγει στο εξωτερικό και έγιναν σερβιτόροι των Γερμανών, των Γάλλων και των Άγγλων. Μεταπτυχιακά, διδακτορικά, πτυχία. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό, ότι τελειώνει η Ελλάδα. Μέχρι το 2035 η Ελλάδα, 40 το πολύ είναι κάποιοι, θα είναι οι Έλληνες 8-9 εκατομμύρια. Το 2060 θα είμαστε 6,5-7 εκατομμύρια. Θα υπάρχει δηλαδή ανάμεσα στους ο Γιώργος, ο Νίκος, ο Σταύρος στην Ελλάδα, η Νικολέτα, η Δήμητρα, θα είναι μόνο 7 εκατομμύρια. Ο Ιμπραήμ, ο Χασάν και ο Μεχμέτ θα είναι άλλα 6 εκατομμύρια. Αυτό κατά
σημαίνει διαμελισμός και αφανισμός του ελληνικού έθνους. Θα το επιτρέψουμε! Όχι! Θα το επιτρέψουμε! Όχι! Θα το επιτρέψουμε! Όχι! Γι' αυτό ήρθε η λύση και ο τόπος θα ξεδομήσει. Αυτό αν το θυμάστε δεν είναι υπόσχεση, δεν είναι ελεύθερση, είναι το χρέος των Ελλήνων. Ξεκινώ με τα εθνικά θέματα γιατί είναι αφετηρία η προηγούμενη εβδομάδα. Όλη αυτή η εβδομάδα που είχαμε τις καταλήψεις αλλά και οι προηγούμενες 25 μέρες με τον Κατσίφα. Το θέμα είναι εξόχως εθνικό. Το θέμα είναι εξόχως βιολογικό του έθνους. Πεθαίνουν οι Έλληνες και η Ελλάδα. Μπορεί για κάποιους όπως τον Τσίμπρα, όπως τον Τζανακόπουλο, όπως αυτό το συμφετό μας κυβερνάει τη Νέα Δημοκρατία να μην είναι τόσο σημαντικό το θέμα να υπάρχουν Έλληνες. Να τους αρέσει ο Χασάν, να τους αρέσει ο Ιμπραήμ, να τους αρέσει ο Μεχμέ, να τους αρέσουν όλοι αυτοί εν πάση περιπτώσει οι αλλοεθνείς που ήρθαν εδώ χωρίς να τους καλέσουμε. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να σου παραβιάσει ο άλλος την πόρτα του σπιτιού σου, να σου παραβιάσει το παράθυρο χωρίς να σε ρωτήσει, να μπουκάρει μέσα και να θέλει να το ταΐσεις με το ζόρι όταν εσύ δεν έχεις να ταΐσεις τα παιδιά σου. Έτσι είναι η Ελλάδα σήμερα. Η Ελλάδα πτώχευσε, δεν έχει να δώσει δουλειά στα παιδιά της και αναγκάζεται να πληρώνει ξενοδοχεία, ρεύμα, τηλέφωνα για κάθε Χασάν, για κάθε Μεχμέ και 400 επίδομα ευρώ σε κάθε κεφάλι, σε κάθε παιδί. Αυτά με εμάς τελειώσανε. Πρώτα οι Έλληνες, πρώτα η Ελλάδα, πρώτα ο κόσμος, πρώτα το έθνος και μετά όλοι οι άλλοι. Τελεία και πάθλα. Και ας σταματήσουν κάποιοι τα παραμύθια ότι μας δίνει η Ευρωπαϊκή Ένωση χρήματα ή ο ΟΗΕ. Από το 2019 και μετά τελειώσαν τα χρήματα. Ούτε ένα ευρώ θα παίρνει η Ελλάδα. Και θα έχει 1.200.000 άτομα αλλοεθνείς, αλλογενείς, μη αφομοιωμένους εύκολα από μια κοινωνία να κάνουν εδώ τις μπούργες τους, να κάνουν τις κοινωνιτομές τους, να κάνουν τα 7-8 κοριτσάκια να παντρεύονται με μεγάλους σε ηλικία και να λέμε εμείς ναι. Όχι κύριοι, εδώ είναι η Ελλάδα, εδώ είναι η Ορθοδοξία, παίρνουμε αυτό που ξέρετε, είστε η λύση και επιτέλους θα δώσουμε λύση. Δεν θέλουμε κανέναν, πρώτα οι Έλληνες. Και να το ξαναπώ γιατί είμαστε και Ορθόδοξοι, για να μην κάποιοι το θεωρούν και ακραίο. Σαφώς να βοηθήσουμε όλο τον κόσμο. Σαφώς και να βοηθήσουμε όλο τον κόσμο, όλους τους εξωγήινους, αν υπάρχουν εξωγήινοι στον κόσμο. Πρώτα όμως το παιδί μου θα κοιτάξω. Πρώτα το παιδί του Έλληνα. Πρώτα το δέντρο που με μεγάλωσε, η ρίζα που με μεγάλωσε για να δώσει καρπούς ελληνικούς. Και αν μπορώ και αν θέλω να βοηθήσω οποιονδήποτε άλλο στον κόσμο. Αλλά πάντοτε με μία προϋπόθεση, ότι αυτός ο άλλος θα με ευχαριστεί και θα είναι ευγνώμων, όχι αχάριστος, για 400 χρόνια σκλαβιάς κάτω από τον μουσουλμανισμό και τον ισλαμισμό, δεν θα τον επαναφέρει η δική μας γενιά. Θα σπάσουμε την αλυσίδα. Τέρμα το Ισλάμ από την Ελλάδα. Εδώ είναι η Ορθόδοξη χώρα σε όποιον αρέσει και όποιος θέλει. Αλλιώς να συνοδεύουμε αυτήν. Και επειδή με ρώτησε ο καλός μου φίλος ο Νίκος ο Χατζηνικολάου προχθές στο ραδιόφωνο και πώς θα λύσει το πρόβλημα. Εγώ θα επιμείνω και επιμένω σε όσα έλεγα πριν. Δεν αλλάζω ούτε μία μοίρα από όσα υποσχέθηκε και από όσα είπα. Έχω πει κάτι. Είχα την τιμή να υπηρετήσω τον ελληνικό στρατό στις ειδικές δυνάμεις. Εκπαιδεύτηκα για να πολεμάω για την πατρίδα μου, την Ελλάδα μου, την οικογένειά μου και την Ορθοδοξία μου. Έμαθα στο στρατό ένα πράγμα που υπηρέτησα τα σύνορα. Έχεις το δικαίωμα να περάσεις από οποιοδήποτε σύνορο χώρας, αν γνωρίζεις διαβασικά πράγματα. Ο στρατιώτης λέει τρεις φορές το RTC, την τέταρτη πυροβολή. Έτσι φυλά στα σύνορα. Αλλιώς τα παιδιά μας δεν έχουν καμία θέση στα σύνορα, αν είναι απλά τροχονόμοι των λαθροεισβολέων. Και επειδή δεν θέλω να σκοτώσω κανέναν, θα εξώσουμε 6 μέτρα τυχείο από το Τριεθνές επάνω μέχρι το Δέλτα του Έβρου για να κλείσουμε τα σύνορα για τους Τούρκους και να μην περνάει κανένα στα λαθροεισβολέα στην Ελλάδα. Και όποιος περνάει, να ξέρει ένα πράγμα. Θα έχει την αντιμετώπιση που έχει ο λαθροεισβολέας που έρχεται από το Μεξικό και μπαίνει στις Ηνωμένες Πολιτείες. Δεν θα μπαίνει, θα γυρίζει πίσω. Εδώ είναι η Ελλάδα, υπάρχουν σύνορα, υπάρχει κάρτος και θα τα επιβάλλουμε. Φίλες και φίλοι, θα μπορούσα πολλά να πω για το θέμα των λαθροεισβολέων. Αν δεν είχε το πρόβλημα η χώρα μας το δημογραφικό και αν δεν πέθαναν οι Έλληνες. Δεν γεννάμε. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ξέρετε, όλοι ζούμε το σήμερα, οι περισσότεροι εδώ μέσα, την καθημερινότητα και όλο αυτό που λέμε το άλγος, το άγχος, το πρόβλημα της επιβίωσης. Το αντιλαμβάνομαι. Όλοι το ζούμε καθημερινά. Σκεφτείτε όμως εδώ μέσα ότι όλοι έχετε εγγόνια ή έχετε παιδιά.
Πώς σε λένε σε ένα λιπλουλί? Πώς? Σήκωρε Στέφανο, έρχεσαι εδώ. Έλα εδώ. Θα σας πω λοιπόν κάτι για τον Στέφανο και τον κάθε Στέφανο. Φαντάζομαι ότι όλοι έχετε στην γειτονιά σας ένα Στέφανο, ένα γκόνι, ένα λιψάκι. Αυτό το παιδί το 2060 θα ζει. Πρώτα Θεός, έτσι. Πολλοί εδώ μέσα μπορούν να μην ζούμε κιόλας. Και είναι και λογικό, είναι βιολογικός κύκλος. Τι θέλετε να παραδώσετε λοιπόν σε αυτό το παιδί? Μια Ελλάδα κάτω από τον Όλυμπο ή μια Ελλάδα πραγματική όπως έχει σήμερα με Έλληνες, με πατριώτες που υπάρχουν εδώ? Τι θέλετε λοιπόν να παραδώσετε? Τι θέλετε να παραδώσετε στο 2060 στον κάθε Στέφανο, στον κάθε Θανάση, στην κάθε Γεωργία? Μια Ελλάδα όπου ο Ιμπραήμ και ο Χασάν θα έχουν δουλειά και ο Θανασάκης θα δουλεύει ή ο Στεφανάκος στη Γερμανία πάλι ο σερβιτόρος? Αυτό θέλετε? Εμείς λοιπόν στην ελληνική λύση το έχουμε αποφασίσει. Είμαστε βέβαιοι γι' αυτό. Όχι μόνο δεν θέλουμε αυτό, θέλουμε ο Στέφανος να μείνει στην πατρίδα, να μείνει στην Ελλάδα, να έχει δουλειά, να δουλέψει την ολοκαύτερη χώρα του κόσμου που λέγεται Ελλάδα. Αυτό ζητάμε και αυτό θέλουμε. Αν λοιπόν θέλετε και εσείς το ίδιο, εάν έχετε την ίδια αγωνία, αν έχετε τον ίδιο πόνο και καημό όπως λένε με καλύτερη ηλικία, είστε στην κατάλληλη στιγμή, στο κατάλληλο σημείο. Είστε στην αφετηρία της ελληνικής λύσης. Είστε εδώ από όπου ξεκινάμε μαζί. Μια διαδρομή πολύ σημαντική. Μια διαδρομή που λέγεται σκυταλοδρομία, ο ένας στον άλλο να δώσουμε τη σκυτάλη και να μιλήσουμε για την ελληνική λύση και σε άλλους. Μια διαδρομή πραγματική πόνου, μόρφου, αγωνίας και δουλειάς. Δεν υποσχόμαστε σε κανέναν τίποτα. Δεν μπορούμε να σε υποσχεθούμε ότι θα φάτε με χρυσά κουτάλια. Δεν μπορούμε να σε υποσχεθούμε ότι χαρίζουμε χρέη ή σκίζουμε μνημόνιο. Αυτά είναι ψέματα. Σας τα πω Τσίπρας. Θα σκίσει το μνημόνιο με ένα νόμο και με ένα άρθρο. Είναι ψέματα. Είναι ψεύτης. Για ένα και μόνο λόγο. Το μόνο που κατόρθωσε είναι να σπείρει μεταξύ μας την απογοήτευση. Μαζί με εκεί τον Ξεφτύλα και λέω Ξεφτύλα τον κύριο Καμένο. Λέω Ξεφτύλα γιατί χρησιμοποίησε έννοιες και όρους που τις απαξίωσε σήμερα. Έννοιες όπως ο χριστιανισμός, η ορθοδοξία, η ιστορία, το έθνος τις χρησιμοποίησε. Ήταν το άλογο πάνω στο οποίο καβάλισε αυτός ο Βούλης, έτσι το αποκαλεί ο Τσίπρας, για να φτιάξει κόμμα. Δεν είναι δυνατόν, ρε χριστιανέμπορε και λαδέμπορε, να χρησιμοποιείς το έθνος μας για να κάνεις κόμμα και σήμερα οι φίλοι σου να κάνουν business με τα συστήματα των αθλαϊσβολέων. Είστε η τροπή του έθνους! Είναι η τροπή του έθνους όλοι τους! Λέω λοιπόν και επαναλαμβάνω, όλα αυτά μπορούν να γίνουν με μία λέξη. Σας είπα, δεν χαρίσουμε τίποτα. Είναι ξεκάθαρο στο μυαλό των ανθρώπων της ελληνικής λύσης, κυρίως των ανθρώπων που ήρθαν και τώρα τις τελευταίες μέρες, όπως ο φίλος μου Χασάμπης που βλέπω πίσω-πίσω στα θεωρία, ένας αξιολογότατος ποινικολόγος και σοβαρός άνθρωπος, έχουμε πει ένα πράγμα. Η λέξη που ξεκάστηκε από τη δική μου γενιά, από τη μεγαλύτερη από εσάς που βλέπω πολλούς εβδομηντάριδες, μία λέξη κλειδί, την οποία η δική μου γενιά την ξέχασε. Δεν την έμαθε. Έζησα τη γενιά, αν θέλετε, εκείνη στην οποία έπαιρναν δάνεια οι πρωθυπουργοί και μοίραζαν λεφτά και το χρήμα έρε άφθονο και έμαθα να βγάζω χρήματα χωρίς δουλειά. Η λέξη κλειδί λοιπόν για να πάρει ο τόπος μπροστά, γιατί κανένας δεν χαρίζει τίποτα, κανείς δεν σας δίνει τίποτα τζάμπα, είναι μια λέξη χρυσοφόρα. Μια λέξη που οι πρόγονοί μας την έλεγαν πάντα, ότι τα αγαθά κόπης φτώνται. Η λέξη αυτή είναι δουλειά. Δουλειά, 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 σχέδιο, πρόγραμμα, δουλειά και η Ελλάδα θα πάει μπροστά. Κανείς δεν χαρίζει τίποτα, κατάλαβες έτσι. Γι' αυτό και διαλέξαμε το δύσκολο δρόμο. Το δρόμο της ανηφόρας. Το δρόμο, αν θέλετε, της ανηφόρας που είναι δύσκολη. Γιατί το έχω πει χίλιες φορές και μπορεί πολλοί από εσάς να τα ακούσει. Διαλέξαμε την ανηφόρα για ένα και μόνο λόγο. Είναι ο λόγος που μπορεί να οδηγήσει τον άνθρωπο και ένα ολόκληρο έθνος, μια ολόκληρη κοινωνία, η ανηφόρα, στην κορυφή, εκεί που ανήκει στην Ελλάδα και στους Έλληνες. Μόνο με την ανηφόρα φτάνουμε στην κορυφή. Μόνο με τη δυσκολία, μόνο με την ανηφοριά. Αν λοιπόν είστε έτοιμοι για να κάνετε θυσίες και αγώνα κατά παιδιά μας, είστε στην κατάλληλη αίθουσα. Είστε στην κατάλληλη στιγμή. Ίσως είναι αυτό που σας έχω πει και άλλες φορές. Ότι είναι τόσο δύσκολα τα πράγματα, όσο δεν μπορεί να τα φανταστεί ο ανθρώπινος νους. Γιατί η Ιταλία που συγκρίνουν την Ελλάδα πολύ από εμάς με την Ιταλία,
Η Ιταλία έχει τρομακτικά πλεονεκτήματα σε σχέση με την Ελλάδα. Η Ιταλία παράγει, παιδιά. Έχει τεράστιο χρέος, μεν παράγει. Έχει βιομηχανία και δεν έχει μόνο βιομηχανία. Έχει αγροτοβιομηχανία και δεν έχει μόνο αγροτοβιομηχανία. Έχει βιομηχανοποίηση θεοτροφίας της και δεν έχει μόνο αυτό. Έχει ναυτιλία και δεν έχει μόνο αυτό. Έχει brand name σε επίπεδο ρούχων και δεν έχει μόνο αυτό. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Εμείς το μόνο που διαθέτουμε είναι κάτι πολιτικούς απατεώνες οι οποίοι δεν εργάστηκαν ούτε μία μέρα στη ζωή τους, δεν παρέλεγαν ποτέ τίποτα και θέλουν να μας ξανακυβερνήσουν. Αυτοί μας κατέστρεψαν. Είναι ντροπή να αντιλέγεται ακόμη και σκίτσεις αυτός που κατέστρεψε να θέλει να κυβερνήσει. Παράδειγμα, ο Μέγας Αριστοφάνης Βατράκους έλεγε κάτι πολύ σημαντικό το οποίο το προσπερνάμε. Δεν μάθαμε, ξέρετε, αρχαία ελληνική τραγωδία, υπομοδία, ενώ θα έπρεπε να την μάθουμε. Και θα σα πω και κάτι. Στα ελληνικά σχολεία, από την πρώτη δημοτικού, στο πρόγραμμά μας είναι επιβεβλημένο τα παιδιά μας να μαθαίνουν αρχαία ελληνικά. Από την πρώτη δημοτικού θα μαθαίνουν αρχαία ελληνικά. Από την πρώτη δημοτικού. Και βέβαια, από τον περιφερειακό σταθμό και μετά, το πρώτο και σημαντικότερο μάθημα είναι η μουσική. Θέλω να το καταλάβετε, η μουσική δεν είναι καταφυρημένο. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν βασικό μάθημα τη μουσική για πολλούς λόγους. Γιατί ακριβώς όπως λέει ο γιατρός μας Εμμανουλίδου, είναι και μαθηματικά. Δεν είναι απλά μια γλώσσα, η αρχαία γλώσσα ή η μουσική. Είναι και μαθηματικά, είναι και αριθμοί. Αυτά λοιπόν εμείς τα έχουμε σχεδιάσει. Είμαστε οι μοναδικοί, αν θέλετε, και το λέω δημοσίως, με κομπασμό, αν θέλετε, δεν είναι δική μου δουλειά μόνο. Είναι μια ομάδα 15 ανθρώπων. Κάναμε ένα πρόγραμμα πριν γίνει το κόμμα, από την πρώτη στιγμή, πριν κάνουμε κόμμα, κάναμε ένα πρόγραμμα 290 σελίδων και κάθε 6 μήνες το επικαιροποιούμε. Ήδη ο κ. Χασάπης μου υποσχέθηκε για το Σύνταγμα να μου φέρει τις προτάσεις για να το εμπλουτίσουμε περαιτέρω. Αυτό κάνουμε, κυρία Μανουλίδου, για την υγεία. Θέλω να καταλάβετε δηλαδή ότι ένα πρόγραμμα ενός κόμματος 290 σελίδων δεν είναι κάτι στατικό. Διότι η πολιτική σαν τη ζωή είναι ρέουσα, είναι σώστα κατάσταση. Κάθε 6 μήνες λοιπόν το ανατρέπουμε, το συλλογικό και το βελτιώνουμε. Λέμε λοιπόν για την οικονομία. Πώς μπορώ να συγκρίνω εγώ την ελληνική οικονομία με την ιταλική? Ούτε μία σχέση. Και βέβαια υπάρχει και το εξής παράλογο. Εγώ δεν λέω ότι μπορεί μια χώρα να έχει επάρκεια και απτάρκεια αγαθών κατά 100%. Αλλά είναι απορίας άξιων. Πώς μπορώ εγώ να εισάγω ντομάτα από την Αλβανία, Χριστός και Παναγία δηλαδή. Πώς είναι δυνατόν να εισάγω γάλα από την Βουλγαρία και την Ρουμανία χωρίς ποιοτικό έλεγχο, όταν η φέτα με τον νόμο πρέπει να παράγεται εδώ στην Ελλάδα με ελληνικό γάλα? Πώς μπορώ εγώ να κάνω εισαγωγές σε κρέας όταν πριν από 30 χρόνια είχα αυτάρκεια και επάρκεια και να δίνω 2 ή 3 δις ή 4 δις σε, ακούστε, γαλακτοκομικά προϊόντα, κρεατικά κυρίως, για να τρώω σουβλάκι από την Ολλανδία? Το 90% του σουβλακίου που τρώγεται, που τρώγεται εδώ στην Ελλάδα, είναι από την Ολλανδία. Αυτά είναι απίστευτα πράγματα. Είναι δισεκατομμύρια ευρώ εκρήσεων αλλάγματος. Και πήρα μου κάποιοι, μα υπάρχει, λέει, το καθεστώς της Ευρωπαϊκής Ενώσεως και την επιδοτήσεω. Σαφώς και υπάρχει. Δεν σου λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση όμως τι δεν πρέπει να καλλιεργείς απλά. Σου λέει ότι οι ίδια ομοειδή προϊόντα τα οποία παράγονται σε δύο χώρες, σε τρεις, σε τέσσερις, πρέπει να παράγονται σε ποσόστοση συγκεκριμένη. Και εγώ λέω, όταν η Ελλάδα έχει τη δική της βαριά βιομηχανία που είναι τα φώτανά της, που είναι αυτοφυή και τα οποία είναι περιζήτητα από τον κόσμο και τα οποία μπορούν να δημιουργήσουν τη φαρμακευτική βιομηχανία σε μια εναλλακτικότερη βάση. Και όταν ο τζίρος αυτός, διεθνώς και παγκοσμίως, ακούστε το νούμερο, αγγίζει τα 27 δισεκατομμύρια ευρώ μόνο στην Ευρασία και στην Ελλάδα, στην Ευρώπη. 27 δις είναι ο τζίρος. Αν η Ελλάδα μπορεί να καρποθεί αυτό γιατί έχει αυτοποιεί βότανα στα 4 ή 5 δισεκατομμύρια ευρώ, φίλες και φίλοι, λύσαμε πολλά βασικά προβλήματα. Εγώ δεν σας λέω θα πατάξουμε το λαθρεμπόριο. Δεν σας λέω θα πατάξουμε τη φοροδιαφυγή. Δεν σας λέω θα πατάξουμε τη φοροδιαφυγή. Αυτά τα λέγανε κι άλλοι. Εγώ σας λέω ότι με δουλειά μπορείς να παράγεις χρήμα, να ανοίξεις αυτό που λέω την παραγωγή του πλούτου σου. Αλλά όταν έχεις πρωθυπουργό εν δυνάμει, τον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος πήγε στην Κρήτη και είπε ότι τα 300 ελαιοτριβία πρέπει να γίνουν 2. 300 ελαιοτριβία, ακούστε λίγο, η Ελλάδα έχει 2.600 ελαιοτριβία. Τα οποία όμως μας δίνουν τη δυνατότητα ως κράτος και έχουμε εξαγωγές 500 εκατομμυρίων ευρώ. Δηλαδή η Ελλάδα κάνει εξαγωγή λαδιού 500 εκατομμύρια ευρώ εις προές, δηλαδή χρημάτων. Αλλά πώς? Με τον τόνο. Και λέει ο μελλοντικός πρωθυπουργός, θα κλείσω, λέει, αυτά τα ελαιοτριβία για να μπορεί να έχει η γερμανική και η αμερικανική πολυεθνική εταιρεία ένα ή δύο από την Πελοπόννησο, Αυστριά, και κάτω για να μας έφερε το λάδι. Αντί να πει, θέλω τα 2.700 ελληνικά ελαιοτριβία να τα βοηθήσω να παράξουν προϊόντα τα οποία είναι τυποποιημένα καλύτερα και με τον τόνο,
να μου το βάλει σε μπουκάλι, να μου κάνει σχεδιασμό, να στηρίξει το κράτος στην εξαγωγή και τα 500 εκατομμύρια μπορεί να γίνουν και 5 και 6 δισεκατομμύρια ευρώ κάθε χρόνο εισφορή συναλλάγματος, διότι μπορεί να βλέπω εγώ στο Χάροντς, στο Λονδίνο που πήγα πριν από 6 μήνες, το λάδι το ελληνικό, κατασκευασμένο από την Ιταλία όμως, σε μπουκάλι ιταλικό, το παίρνουμε τον τόνο, το έβαλα σε ένα μπουκαλάκι 300 ml έλεγε, το πουλούσα, ακούστε λίγο το νούμερο, το παίρνω το κιλό 1,5-2 το πολύ, το καλό της Μεσσηνίας. Και το είχα τα 300 ml 27 ευρώ. Δείτε τη διαφορά για φάρμακο πολύ. Για φάρμακο πολύ, διαφορά. Αν λοιπόν τα 500 εκατομμύρια εγώ τα δεκαπλασιάσω με οργάνωση και σχέδιο που υπάρχει στο πρόγραμμά μας, είναι 5 ευρώ. Ο ΕΦΗ είναι 1,2 εκατομμύρια. Αυτό που έχει εξουμίσει κάθε χρόνο είναι 1,2 εκατομμύρια είναι ο ΕΦΗ. Το καταλαβαίνετε. 1,2 εκατομμύρια. Αν εγώ επιστρέψω άλλα 5 δις, μπορώ να κόψω τον ΕΦΗ. Μπορώ να επιστρέψω τους μισθούς και τις συντάξεις. Μπορώ από την τσέπη που κάθε χρόνο σας κλέβουν 100-150 ευρώ κάθε μήνα από τη σύνταξη, που η σύνταξη δεν είναι δώρο. Η σύνταξη είναι δουλεμένα χρήματα δικά σας που περιμένετε να τα πάρετε όταν γεράσετε. Και έχετε το κράτος τώρα, κυρία Μανολή, παρακαλώ. Και έχετε το κράτος και βάζει το χέρι στην τσέπη και ας παίρνει κάθε μήνα 200 ευρώ. Με ποιο δικαίωμα. Okay. Δικά τους είναι. Με ποιο δικαίωμα. Δουλεμένα λεφτά του Έλληνα είναι. Τι μπορώ να κάνω λοιπόν. Μπορώ να επιστρέψω τα κλεμμένα πραγματικά με δουλειά, σχέδιο και πρόγραμμα από τα 5 μόνο δισεκατομμύρια ευρώ που θα στείλω στους γύρου από την Αμπολάνη. Σας λέω συγκεκριμένα πράγματα. Υπάρχουν κι άλλα, ξέρετε. Το μέλι. Πήγα στην Κάλυνο περιοδία με τον καλό μου φίλο τον Καρακατσάκη, από το βλέπω δεξιά. Μας πήγε Κάλυνο, Κολέρο, πήγαμε παντού εκεί. Το καλύτερο μέλι ποιοτικός παγκοσμίως είναι στην Κο και στην Κάλυνο. Και τους έχουν πεταμένους ανθρώπους και παίρνουν μέλι από την Κίνα με 1 ευρώ το κιλό με 0,80, όταν το μέλι το δικό μας έχει και θεραπευτικές ιδιότητες. Τι σημαίνει κράτος, σας πω εγώ, σημαίνει αυτό που κάνει η Μέρκελ. Τι κάνει η Μέρκελ όταν πάει στην Γαλλία, την Ιταλία, στην Ελλάδα, φέρνει μαζί της 20 διευθυντές και προέδρους, της Mercedes, της BMW, έτσι, τον Leopard, τους φέρνει για να κάνει deal, να κάνει deals με την τη χώρα αυτή. Τι έπρεπε να κάνει η Ελλάδα. Όταν βγαίνει ο κ. Τσίπρας και πηγαίνει βόλτα με τη γυναίκα του με το πολιτικό αεροσκάφος, τζάμπα δηλαδή όλα, και τρώνε 300.000 το χρόνο σε επιδόρπια μέσα στο αεροσκάφος, έπρεπε να έχει μαζί του αντί τη γυναίκα του άλλους 20 καλούς επιχειρηματίες για να έχει εξωστρέφεια η οικονομία. Να πάει να πει στηρίξτε την γαλακτοβιομηχανία, στηρίξτε τον αγρότη, στηρίξτε τον κτηνοτρόφο. Αυτό λέμε εμείς. Και εγώ δεν λέω θα σκάνω όλους κτηνοτρόφους ή αγρότες. Αυτό παραμύθι. Όχι. Απλά η αγροτική οικονομία πρέπει να περάσει την εποχή της μεταβιομηχανικής εξέλιξης. Τι σημαίνει αυτό. Όπως η Ολλανδία. Δεν μπορεί η Ολλανδία, ρε παιδιά που είναι ίση. Θα το λέω μέχρι να πεθάνω. Όποτε πεθάνω, θα λέω ότι έλεγα αυτό το πράγμα. Η Ολλανδία είναι ίση με την Πελοπόννησο. Σε έκταση. Και παράγει αγροτοβιομηχανικά προϊόντα 120 δισεκατομμυρίων ευρώ ετησίως. 117 είναι φέτος. 117 δις. Η Ελλάδα που είναι 9 φορές μεγαλύτερη, πώς θα παράγει. 15 δις. Να το πρόβλημα, μιλάει μόνο το Ισραήλ. Χερσαίο έδαφος έχει, πέτρες είχε. Η παραγωγή αγροτοβιομηχανική 87 δις φέτος, πάει στα 90. Και είναι μια Πελοπόννησο και μικρότερη για το Ισραήλ. Και η Ελλάδα 15 δις. Αυτές είναι οι παθογένειες. Αλλά όλοι θέλουν να γίνουν υπουργοί και πρωθυπουργοί και βουλευτές χωρίς να έχουν εργαστεί. Αυτά με την ελληνική σηκωμένα, μόνο δουλειά. Και όταν πάτε να ψηφίσετε, θα το πω με πολύ πόνο ψυχής. Μην ψηφίζετε με το συνέστημα. Εγώ θέλω με τη λογική να ψηφίσετε. Μην πάτε να ψηφίσετε απλά με το συνέστημα. Τη λογική σας θέλω. Όχι το συνέστημά σας. Με το συνέστημα ψηφίσαμε Νέα Δημοκρατία για να φύγει το Πασόκ. Αργότερα ψηφίσαμε Πασόκ για να ξαναφύγει η Νέα Δημοκρατία. Μετά το ίδιο, έτσι πηγαίνει η δουλειά. Μετά ψηφίσαμε τον Σαμαρά για να φύγουν οι προηγούμενοι. Ήρθε ο Σαμαράς για να φύγει ο Τσίπρας για να ασκήσει τα μνημόνια. Φεύγει ο Τσίπρας, θα δει τώρα ο Μητσοτάκης για να μας ξανασώσει. Αυτοί που μας κατέστρεψαν δηλαδή να μας ξανασώσουν. Μην ψηφίζετε έτσι, παιδιά. Ψηφίστε με βάση τη λογική. Συγκρίνετε. Ο άνθρωπος διαφέρει από τα υπόλοιπα όντα όχι γιατί πατάει μόνο στα δύο και ο πίθηκος στα δύο πατάει ενίοτε. Όχι. Αλλά γιατί σκέφτεται λογικά. Θέλω τη λογική σας. Δεν είστε άβουλοι. Δεν είστε πρόβατα όπως θέλουν να πιστεύουν τα κόμματα. Δεν είστε οι κουτί και οι χαζοί, οι σανοφάγοι όπως θέλουν να πιστεύουν και το κάνουν καθημερινά οι πολιτικοί αρχηγοί. Είστε έλογα όντα, είστε έλογοι άνθρωποι και όχι άλογα όντα. Θα ψηφίσετε με τη λογική. Συγκρίνετε. Εδώ πάτε να πάρετε ένα αυτοκίνητο, όσοι πάντα βάζετε το αυτοκίνητο και το συγκρίνετε. Πάτε το παίρνετε, το βλέπετε, το ξαναβλέπετε. Το ξαναπέρνετε από κάτω, δείτε πώς είναι. Μπαίνετε μέσα, βγαίνετε έξω, ανοίγετε, συγκλειδώνετε, κλειδώνετε. Το ελέγχετε. Πώς πάτε και ψηφίζετε ανθρώπους οι οποίοι στη ζωή τους δεν έκαναν το παραμικρό για να πετύχουν κάτι. Θέλετε να μιλήσουμε με πραγματικά στοιχεία.
Έχουμε ένα πρωθυπουργό που λέγεται Τσίπρας. Πείτε μου τι δουλειά έχει κάνει στη ζωή του. Τίποτα. Ωραία, έχει καλύτερη δουλειά. Τίποτα. Είναι τη δεκαετία του 90. Έχουμε ένα Μητσοτάκη. Τι δουλειά ξέρω τι έκανε ο Τσίπρας. Την καλύτερη δουλειά. Ήταν καταληψία, πολιτοφόρο, προπαροφόρο και έδωνε κόσμο. Όποιο διαφωνούσε, εν πάση περιπτώσει. Αυτό δεν απασχολεί. Πάμε παρακάτω τώρα. Μητσοτάκη, τι δουλειά έκανε. Τίποτα. Ένα, θα μου πατάτε εσείς. Ο Κουτσούπας, τι δουλειά έκανε. Ο Μιχαλολιάκος, τι δουλειά έκανε. Έχει ένα αρρώστιο εδώ χέρι. Λέμε, παιδί μου, εντάξει. Ο ένας συγκεντρώνει αυτούς ο τύπος που 30-40 χρόνια θα μπει στην Βουλή για να τα αλλάξει όλα. Τι δουλειά έκανε. Λοιπόν, ακούστε. Αν από το τίποτα περιμένετε κάτι, είμαστε όλοι ένα τίποτα. Και επειδή δεν είμαστε τίποτα και είμαστε ελληνική λύση, θα μπούμε στην Βουλή και θα αποδείξουμε την πολιτική. Αυτή είναι η άποψη ελληνική λύση. Δεν είμαστε τίποτα, είμαστε τα πάντα και με προσπάθεια να κάνουμε όλα. Σας τα λέω για να ξεκαθαρίσουμε ρόλους και έννοιες εδώ μέσα. Έχετε έναν άνθρωπο μπροστά σας, ο οποίος και ένα μήνυμα σε κάποιους. Κοιτάξτε, στη ζωή, όταν πας να συμφωνήσεις ή να αναγωνιαστείς ή να παντρευτείς, όταν αποχωρείς, αυτός που φεύγει ή αυτός που στεναχωριέται αρχίζει και άνοιξε την γυναίκα που παρατήθηκε και τον άλλο που παρατήθηκε. Το λέω αυτό για να και μόνο λόγο. Ακούστηκαν πολλά τελευταία. Πάρα πολλά. Ότι συζητάμε με τον ένα, συζητάμε με τον άλλο, συζητάμε με αυτού, συζητάμε. Φίλες και φίλοι, θα σας το πω για να το καταλάβετε ομά. Η ελληνική λύση έχει πρόγραμμα. Η ελληνική λύση έχει στελέχη. Η ελληνική λύση έχει κόμμα. Η ελληνική λύση έχει νεολαία. Η ελληνική λύση έχει κάνει 180 και παραπάνω ομιλίες σε όλη την Ελλάδα σε 2,5 χρόνια που γέμισαν πάντα οι αίθουσες όπως έχει ορθίσει εδώ μέσα. Η ελληνική λύση υπάρχει. Οι άλλοι έκαναν κόμματα απλά για να διαπραγματεύονται όσο καιρό θέλουν για να μπορούν να τρυπώσουν στο σύστημα και πάλι. Ακούστε. Εγώ έχω 400 εργαζόμενους. Που σημαίνει χρειάζομαι το μήνα 600.000 ευρώ μόνο για να πληρώνω αυτούς τους ανθρώπους. Αν περιμένουν κάποιοι από τα 7.000 για να ζήσουν μέσα από την πλάτη του ελληνικού λαού, δεν ανήκουν στην ελληνική λύση. Ανήκουν οπουδήποτε αλλού και όχι στην ελληνική λύση. Θα το ξεκαθαρίσω. Κάναμε την κίνηση για να βοηθήσουμε τον τόπο και την Ελλάδα. Όχι πάση θυσία συμφωνία για να μπούμε στην Βουλή. Πάση θυσία συμφωνία και θυσία για την Ελλάδα, όχι για την καρέκλα. Αυτά με την ελληνική λύση τελειώσανε. Όποιος θέλει καρέκλες να πάει αλλού. Η ελληνική λύση λοιπόν πορεύεται. Όποιος θέλει είναι ανοιχτή για τον οποιοδήποτε. Σε κανέναν δεν κλείνουμε την πόρτα. Σε κανέναν δεν λέμε όχι. Α, θα σας πω ένα πράγμα. Οι όροι είναι ο ένας και ο μοναδικός. Και θα το πω για να το καταλάβουν όλοι. Πρώτα η Ελλάδα, πρώτα οι Έλληνες και μετά οποιαδήποτε μακροδοσία και ο σκοπικός και οτιδήποτε άλλο σκοπικοδοσία έχει ο καθένα. Αυτά είναι ξεκαθαρισμένα. Και δεν μπορεί ένα κόμμα το οποίο έχει 92.000 μονά μέλη, παρακαλώ. Είναι 92.000 μονά μέλη σε όλη την Ελλάδα. Έγινε με κόπο και με αίμα αυτό το κίνημα. Από δύο τρεις ανθρώπους ξεκινήσαμε. Γίναμε 10-15 μετά. Γίναμε 92.000 σήμερα. Σε 10 μήνες θα είμαστε 9 εκατομμύρια. Αυτή είναι η στόχη. Σε 9 εκατομμύρια Ελλήνων να λένε ζήτω η Ελλάδα, ζήτω οι Έλληνες και να μην φοβούνται γι' αυτό. Αυτό θέλω. Τίποτε περισσότερο και τίποτε λιγότερο. Και θα το ξαναπώ ακόμη μια φορά. Εμείς δεν είμαστε ούτε δεξιοί, ούτε αριστεροί. Το ξεκαθαρίσαμε στο μυαλό μας. Γιατί? Γιατί το κομμάτιασμα των Ελλήνων γίνεται από τα κόμματα. Εμείς τι θέλουμε? Να είμαστε η ομπρέλα. Να είμαστε η σκεπή που θα κλείσει από κάτω όλους τους Έλληνες. Όλοι οι Έλληνες κάτω από μία ομπρέλα που επάνω θα γράφει πρώτα η Ελλάδα, πρώτα οι Έλληνες και μετά οποιοδήποτε άλλο. Δεν είμαστε ούτε δεξιοί, ούτε αριστεροί. Είμαστε Έλληνες! Είμαστε Έλληνες! Είμαστε Έλληνες! Μόνο Έλληνες και τίποτα άλλο και σε όποιον αρέσει. Αυτή είναι η ελληνική λύση. Σε όποιον αρέσει. Αν δεν τους αρέσει, ας πάει στη Νέα Δημοκρατία. Στη Νέα Δημοκρατία και να το πω ομά, η οποία ψήφισε τον νόμο για την Ιθαγένεια. Η οποία δηλαδή έδωσε το δικαίωμα στον Αφγανό Πακιστανό να γίνεται Έλληνας που η Ιθαγένεια δεν δίδεται. Το γένος δεν χαρίζεται σε κανέναν. Είναι ελληνικό το γένος και δεν μπορεί να το χαρίσει. Άλλο πολιτογράφηση και άλλο Ιθαγένεια. Είναι διαφορετική όρη. Στη Νέα Δημοκρατία του Μητσοτάκη που είχε πολύ σημαντικότερη δουλειά να κάνει από το να κάνει του ίδιου τον Βέρνερ, το γνωστό του Λαϊκού Κόμματος, αντί να σηκώσει το τηλέφωνο και να μιλήσει με την κυρία Βασιλεία, την μάνα του Κατσίφα. Αυτό είναι εθνική ντροπή. Εθνική ντροπή από αρχηγό κόμματος. Ούτε ένας δεν σήκωσε το τηλέφωνο να της πει ρε μανούλα, γιατί κι αυτοί μανάδες είχανε. Δεν είχαν μανάδες, αυτοί οι μάνα στο παιδί της. Το παιδί στην Ελλάδα έδωσε. Ο Κατσίφας για μας πέθανε, μωρέ. Δεν πάνε κανένα για τη σημαία μας, για την ομοσπονδία, για την
αλλά είχε χρόνο να δείξει τον πρόεδρο, τον διαπροσωπεία και τον πρόεδρο τον Λάτκι. Το Μίσο που έγινε Δήμητρα. Τον Κίτσο που έγινε Κυπριάκος. Έτσι, για να ξεκαθαρίσει τον Κώστα που έγινε Κωνσταντίνα. Είχε χρόνο να τους δει αυτούς τρεις φορές, αυτός και το κόμμα του, και να πάει στο Gay Parade, Gay Pride, όπως το λένε. Αυτή είναι η διαφορά. Σας λέω, ποια Νέα Δημοκρατία. Η Νέα Δημοκρατία που έβαλε στον ελληνικό στρατό τους Αλβανούς να υπηρετούν στον ελληνικό στρατό, δυστυχώς το λέω αυτό, και αυτοί συμπεριφέρονται ανθεληνικά. Είναι στην πλάτη μας αυτή τη στιγμή το 1/8 του ελληνικού στρατού, φίλες και φίλοι, είναι αλβανικής καταγωγής παιδιά. Και ρωτώ εγώ, δεν φτωρώ να τα πατάω αυτά. Αλλά κάποιοι από αυτούς είναι φανατικοί. Πώς εγώ θα ανοίξω μέτωπο με την Τουρκία, όταν ξέρω στην πλάτη μου θα έχω έναν τύπο με ένα όπλο που μπορεί να μεγαζώσει από πίσω. Έβαλαν την πέμπτη φάλακα. Η Νέα Δημοκρατία, η οποία δεν λέει τίποτα για τους λαθροεισβολείς. Η Νέα Δημοκρατία του Μητσοτάκη, που δεν τολμά να μιλήσει τίποτα για να πει το παραμικρό για το όνομα της Μακεδονίας. Ποια Νέα Δημοκρατία. Είναι ελαφροπατριώτες και δεν είναι πατριώτες. Είναι ελαφροπατριώτες και ελαφροπατριώτες δεν αξίζουν στους Έλληνες. Τελεία και πάθος. Το λέω για όσους έχουν απορίες περί τη Νέα Δημοκρατία. Δεν μπορώ, το πάτε στον Πατρί Νικολάου, και δεν μπορώ και δεν θα μπορούσα ποτέ να συμπλέψω. Καλώς και ασάργησα. Άμα είχαμε κάνει επανάσταση, δεν είχαμε χάσει. Θα μας είχαν κερδίσει όλοι οι οχτροί. Το λέω αυτό πολύ συμπάθεια, βέβαια. Ξέρετε, ο Έλληνας έχει ένα πρόβλημα. Και το συναντάω κυρίως στην Νότια Ελλάδα. Δεν ξέρω, εδώ υπάρχει ένα πρόβλημα. Λες 6 ώρα ομιλία και έχουν 6,5 ώρα περισσότερο. Στη Βόρεια Ελλάδα τους λες 6 ώρα και έχουν 6,5. Έτσι πρέπει να είναι η Έλληνας, παιδιά. Θα λέμε 6:15 και θα λέμε, θα εννοούμε 6:15. Θα λέμε 6 και θα είναι 6. Ούτε και μισή, ούτε παρατέταρτο. Αν δεν οργανωθούμε όπως οργανώνονται οι Γερμανοί, ειλικρινά το λέω αυτό, αν δεν πειθαρχήσουμε ως λαός, δεν οργανωθούμε σωστά, θα γευτούμε τα χειρότερα από εδώ και στο εξής. Και επειδή το μέλλον του τόπου είναι ο φίλος μου ο Στέφανος, και ο κάθε Στέφανος που είναι 2, 3, 4, 5 ετών, θα σας πω ένα πράγμα. Μην έρχεται στην ελληνική λύση για εσάς. Μην δείτε σε εμάς με τη λογική σας θέλω να έρθείτε, αλλά όχι για τον εαυτό σας. Για τον Στέφανο, για τον Γιώργο, για τον Νίκο, για τον Κυριάκο, για τον Βασίλη, για τον Μόνο, για την Γεωργία, την Νικολέτα, για τα ελληνόπουλα του αύριο. Για αυτούς ελάτε στην ελληνική λύση. Όχι για εσάς, όχι για εμάς. Και να ξέρετε και κάτι. Και το εννοώ αυτό. Και το πιστεύω. Ο Έλληνας στα δύσκολα τσαλώνεται. Ο Έλληνας στα δύσκολα χαλιβδώνεται. Το πρόβλημα της Ελλάδος λοιπόν δεν είναι πολιτικό, το έχω πει χίλιες φορές, ούτε οικονομικό. Το πρόβλημα της Ελλάδος δεν υπάρχει ηγεσία. Δεν υπάρχει πνευματική ηγεσία. Πού είναι η Ακαδημία Αθηνών? Πού είναι η Ακαδημία? Δεν υπάρχει ανύπαρκτη. Δεν υπάρχει θρησκευτική ηγεσία. Ο χειρότερος αρχιεπίσκοπος που πέρασε ποτέ στη χειρότερη ιστορική στιγμή και καμπή της Ελλάδος είναι ο συγκεκριμένος αρχιεπίσκοπος. Έπρεπε να είναι μπροστά αρχιεπιμένας απέναντι σε όλα αυτά που επιβάλλουν για ουδετερόπιστο κράτος. Δεν μιλάει. Είναι συμμέτοχος και συνένοχος. Πού είναι η πολιτική ηγεσία? Λείπουν τα πάντα. Και ήρθε ως φως, την ίστατη στιγμή όπως είπε και ο γέροντάς μου στο Άγιον Όρος, ήρθε ως φως ξαφνικά μέσα στο σκοτάδι η ελληνική λύση των ανθρώπων, των απλών, των βιοπαλαιστών. Η ελληνική λύση των ανθρώπων που θέλουν να δουλέψουν για την πατρίδα. Αυτό το φως λοιπόν μαζί θα το κάνουμε τεράστιο. Θα πορευτούμε για την Ελλάδα. Να δώσουμε φως στην Ελλάδα. Να δώσουμε παλμό. Να δώσουμε ψυχή. Να δώσουμε φτερά στα λιγόπουλα. Αυτό θέλει η ελληνική λύση. Φίλες και φίλοι, ξεκινώ έτσι. Γεια σου, Στέφανα. Λέει γεια σου, Βελόπουλε, γι' αυτό λέω γεια σου. Χειροκροτήστε τον Στέφανα. Ξεκινώντας για να έρθω εδώ, σκεφτόμουν το εξής. Ζούμε σε μια πόλη που είναι 5 εκατομμύρια κάτοικοι. Δεν υπάρχει στα παγκόσμια χρονικά πρωτεύουσα που να έχει τον μισό πληθυσμό. Το έχετε σκεφτεί αυτό? Σε καμία χώρα του κόσμου η πρωτεύουσα της δεν έχει τον μισό πληθυσμό. Και μόνο από αυτό, φίλες και φίλοι, ξεκινάνε τα μεγάλα προβλήματα της χώρας. Εμείς ως ελληνική λύση είπαμε, θα κάνουμε 2-3 πράγματα βασικά. Το πρώτο που θα κάνουμε είναι να μεταφέρουμε, και μπορεί κάποιοι να στεναχωρηθούν, για να λύσουμε το πρόβλημα που έρχεται με τα Σκόπια, θα μεταφέρουμε την πρωτεύουσα της Ελλάδος στη Θεσσαλονίκη και να λύσουμε άπαξ και απαντός το πρόβλημα του ονόματος. Αυτούς που σας λέμε είναι σημαντική επιλογή για να μην δώσουμε όνομα πουθενά. Δεύτερο και σημαντικότερο, μέσα στο Σύνταγμα, κύριε Χασάπη, θα μου βρείτε μέρημνα και πρόνοια κατά τον νόμο που θα διασφαλίζει την έννοια του πατριωτισμού. Με νόμο θα διασφαλίζεται η έννοια.
Και βέβαια θα τιμωρείται αυστηρά ο ανθεληνισμός δια νόμου. Όπως αυτοί κάναν τον ρατσισμό, εμείς θα κάνουμε τον ανθεληνισμό και να τιμωρούνται όλοι οι κύριοι που ανθεληνικά συμπεριφέρονται. Δεν μπορούν να λένε τα παιδάκια τα 13 χρόνια φασιστάκια. Δεν μπορούν να λένε τα παιδιά μας και τα ανήψια μας ότι είναι φασιστάκια του κάνει καταλήψεις. Και τι κάναμε, ωραία. Πήγαν σχολιά προς την πόρτα και φώναξαν η Μακεδονία είναι Ελλάδα. Κάναν και μια πορεία. Δεν κάψανε, δεν ρίξαν μολότοφ, δεν σπάσανε. Δεν πήγαμε στις αίθουσες να κάψουν τις αίθουσες. Τι κάνανε, φώναξαν σαν Έλληνες η Μακεδονία είναι Ελλάδα. Αυτό που θα κάνουν με καλύτερη στην ηλικία το έκαναν τα δικά παιδιά. Και τους λένε φασίστες. Τι τους λένε φασίστες, θα σας πω εγώ. Οι σταλινοφασίστες. Οι σταλινοφασίστες αυτοί που πρώτα είναι, ακούστε, πατσαβουροάπητα του όρο και μετά είναι Έλληνες. Πρώτα εμείς οι Έλληνες και μετά ο τίποτα άλλο. Όσοι είναι με το Σόρος θα πάθουν την πάντα στην Ουγγαρία. Και το γνωρίζω αυτό. Γιατί θα νομοθετήσουμε για το Σόρος συγκεκριμένους νόμους. Εδώ δεν είμαστε καμένοι, τελείως καμένοι. Εδώ είμαστε φωτεινοί άνθρωποι. Όποιος πολεμάει το φως, όποιος πολεμάει την Ελλάδα, θα παίρνει στα ίσα την τιμωρία που του αξίζει. Αυτή είναι η ελληνική λύση και έτσι θα οδηγεί στην Ελλάδα. Νόμος και τάξη και δεν μπορούν 300-200 νοματέοι να δημιουργούν προβλήματα καθημερινά στην Ελλάδα. Δεν είναι παραπάνω στα εξάρτητα. 200-300-400 άνθρωποι είναι. Εκ των οποίων το 1 τρίτο είναι αλλοεθνείς. Αφγανοί, Πακιστανοί και Αλβανοί. Τους φορτώνουμε σε ένα καράβι, τους πηγαίνουμε σε ένα ωραίο νησάκι να κάνουν και διακοπές. Να τους μάθουμε λίγο ιστορία, ελληνική ιστορία, να δουλεύουν κιόλας για να βγάζουν μεροκάματα και να τα παίρνουν από το Σόρος. Και αν δεν νομοθετηθούν, υπάρχει κι άλλος τρόπος. Για μένα, επειδή είμαι της παλιάς σκοπής και παλιάς σχολής, όπου δεν περνάει ο λόγος, πίπτει ράβδος. Τελεία και πάυλα. Τέλος η ασυλία, τέλος η ανοχή, προς κάθε κατεύθυνση. Γιατί έτσι εκπαιδεύεις τους ανθρώπους. Έτσι εκπαιδεύτηκα εγώ από τον πατέρα μου, τον παππού μου και στον ελληνικό στρατό. Όσοι είναι μαλθακοί και όσοι είναι λίγο αλλιώς, να πάνε στους αλλιώς. Εδώ είμαστε απλά οι Έλληνες. Και οι Έλληνες δεν είναι ποτέ αλλιώς. Είναι σταθεροί, είναι συγκεκριμένοι, είναι αυτό που λένε straight, ρε παιδί μου. Πάμε ίσια. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, επειδή θέλω να σας πιέσω περισσότερο και να σας κουράσω και πολλοί άνθρωποι όρθιοι, θα ήθελα να σας πω το εξής. Έχετε έναν άνθρωπο μπροστά σας, ο οποίος καθημερινά κάνει κουμαντάρει 7 εταιρείες. Έχει μία εκπομπή το μεσημέρι, ένα δελτίο το βράδυ. Έχει ομιλίες μια φορά τη βδομάδα απόγευμα στην Αθήνα ή στην Νότια Ελλάδα και την Κυριακή στη Βόρεια Ελλάδα. Εξού και 200 ομιλίες σε 2 χρόνια. Κανείς πολιτικός αρχηγός δεν τα έκανε όλα αυτά. Και αυτοί δεν έχουν άλλη δουλειά να κάνουν. Αυτοί είναι μόνο πρόεδροι κομμάτων. Ούτε αυτό μπορούν να κάνουν. Να κάνουν καλά τη δουλειά τους. Γιατί η δουλειά είναι για αυτούς. Για μένα είναι χώρο. Διότι για μένα το έχω πει και πολλές πρώτα είμαι επιχειρηματίας και μετά είμαι πολιτικός. Πρώτα είμαι businessman και μετά είμαι πολιτικός. Η πολιτική είναι προσφορά. Είναι προσφορά προς το κοινωνικό σύνολο. Δεν είναι εργασία, δεν είναι επάγγελμα. Θέλουμε λοιπόν να προσφέρουμε στην ελληνική λύση. Μιλήστε και πιο έξω. Με τη λογική σας, με το μυαλό σας. Με την πίστη σας ότι μπορούμε να αλλάξουμε τα πράγματα. Διαβάστε το πρόγραμμά μας. Δεν λέω εγώ παιδιά ότι είμαστε οι θεοί. Λέω διαβάστε το πρόγραμμά μας. Με βάση αυτό θέλω να πορευτούμε. Με βάση το πρόγραμμα και το σχέδιο που έχουμε κατευθυνθεί. Με αυτό που φτιάξαμε ο κ. Βιλιάδος, αντιπρόεδρος, μαζί με την ομάδα των οικονομολόγων. Ένα σχέδιο συγκροτημένο και συγκεκριμένο. Και το λέω με πόνο ψυχής. Γιατί? Γιατί για να κάνεις ένα σχέδιο σημαίνει ότι δουλεύεις, εργάζεσαι και παράγεις. Για να στείλω εγώ προσωπικά τον κύριο Ντούτση στην Βόρεια Ήπειρο, δεν το έκανα τυχαία. Ήταν τιμή για μας να είναι η ελληνική λύση εκεί δίπλα στη μάνα του Κατσίπα, την ώρα που θάβαμε τον Κατσίπα, τον ήρωα Έλληνα αυτόν, τον μεγάλο παλικάρι, τον Ελληνόπιτο. Δεν πήγαμε λοιπόν την ιδέα εκεί. Αλλά εμείς τολμήσαμε να κάνουμε το αυτονόητο, να αποτίσουμε φόρο τιμής σε ένα Ελληνόπιτο. Έτσι θέλουμε να αποτίσουμε φόρο τιμής και στην Ελλάδα που αργοπεθαίνει. Θέλουμε να την αναστήσουμε. Θέλουμε να ξαναδημιουργήσουμε. Θέλουμε να ξανακατασκευάσουμε. Θέλουμε να φτιάξουμε μια Ελλάδα την ομορφότερη χώρα του κόσμου. Είχα την τιμή να γυρίσω όλο τον κόσμο, παιδιά. Έχω πάει στην Κίνα, στην Αυστραλία, στην Αμερική. Έχω γυρίσει στην Ευρώπη. Σαν την Ελλάδα δεν έχει, παιδιά. Συνέλληνές μου, σαν αυτόν τον ευλογημένο τόπο δεν έχει. Αλλά έχει τόσο καταραμένους πολιτικούς που θάψαν τον ευλογημένο αυτόν τον τόπο. Ήρθε η ώρα λοιπόν να αναστήσουμε τον τόπο. Ήρθε η ώρα να μεγαλώσουμε την Ελλάδα. Σηκωθείτε όλοι και φωνάξτε όλοι μαζί. Ζήτω η Ελλάδα μας. Ζήτω η ελληνική ιστορία μας. Ζήτω η φωλαξία. Ζήτω. Είμαστε. Να είστε καλά, παιδιά. Να είστε καλά, παιδιά. Να είστε καλά, παιδιά. Να είστε καλά, παιδιά.
είσαι. Καλά, μια χαρά. Όσοι δεν έχετε πάρει φυλάδια από την...